Γεια σας και καλώς ήρθατε στο σημερινό vlog μας. Θα ήθελα να σας δείξω λοιπόν στο σημερινό βίντεο το Advent Calendar της Essence. Αυτό εδώ το DIY σας είχα δείξει άλλο ένα προηγουμένως της Essence, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και πήρα και αυτό εδώ. Ήταν από τα τελευταία κομμάτια. Λοιπόν, όπως βλέπουμε είναι σαν ένα γράμμα. Τα προϊόντα δεν είναι στο κουτί, τα έχω βάλει σε φακελάκια για να είναι πιο ενδιαφέρον να τα δούμε μαζί. Πρώτη ημέρα, η οποία είναι αυτή εδώ. Για να δούμε τι έχω βάλει μέσα. Τι μπορεί να είναι άραγε. Θέλω να σου πω ότι δεν ξέρω τι ακριβώς έχω βάλει σε κάθε ένα, απλά τα έφτιαξα και μετά έβαλα και τα νομεράκια. Λοιπόν, εδώ έχω αυτό εδώ, είναι ψεύτικα νύχια, είναι πολύ ωραία, τα έχω ξαναχρησιμοποιήσει και πέρσι. Λοιπόν, στην δεύτερη ημέρα λοιπόν, η οποία είναι αυτή εδώ, αυτός ο φάκελος, να δούμε τι έχω βάλει μέσα. Είναι αυτά εδώ λοιπόν για τα νύχια, εφέ, υποθέτω πως είναι όταν βάψεις τα νύχια σου και τα βάζεις αυτά από πάνω, τα κολλάς, παίρνουν το ενδιαφέρον. Και στο τρίτο φάκελο, το οποίο είναι αυτό εδώ, πάμε να δούμε τι έχω βάλει μέσα. Extreme Last Base Coat. Αυτό εδώ νομίζω είναι βάση για πριν το βάψιμο, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό εδώ είναι πολύ με τα νύχια. Στο 4, το οποίο είναι αυτό εδώ, έχω αυτό εδώ το βερνίκι. Σε αυτή εδώ την ενδιαφέρον απόχρωση. Λοιπόν, 5. Εδώ έχω ένα μολύβι. Ας δούμε τι απόχρωση έχει. Είναι αυτό εδώ. Ενδιαφέρον. Στο φακελάκι νούμερο 6, το οποίο είναι αυτό εδώ, έχω ένα κραγιόν. Ας δούμε λοιπόν τι απόχρωση έχει. Είναι Semi Matte, το 25 Lonely. Το εδώ. Ας το δούμε, νομίζω ότι ταιριάζει με το μολύβι. Το φακελάκι νούμερο 7, εδώ, έχω αυτό εδώ το Lip Plumbing, είναι για τα χείλη, για να φουσκώνει τα χείλη και είναι πολύ ενδιαφέρον. Τσούζει να σου πω την αλήθεια λίγο, γιατί το έχω δοκιμάσει κιόλας. Είναι αυτό. Εδώ έχω ένα σπρέι για το μακιγιάζ και έχει καρπούζι, έχει και μυρίζει ωραία, μυρίζει καλοκαίρι θα έλεγα. Ναι. Στην ημέρα 9, εδώ, ας δούμε τι έχει. Έχει αυτό εδώ το βερνίκι για τα νύχια σε μια nude απόχρωση. Η απόχρωση του είναι 70 Sunset Lover. Και στο 10 είναι αυτό εδώ. Έχω αυτά εδώ τα stickers για τα νύχια. Εδώ. Άλλο ένα βερνίκι για τα νύχια, είναι σε μαύρο χρώμα. Δεν είναι πολύ χριστουγεννιάτικο αυτό, αλλά δεν πειράζει. Το 12. Εδώ.
έχουμε λίμα για τα νύχια, αυτή εδώ που είναι μεγάλη. Λοιπόν, στο 13, το οποίο είναι εδώ. Εδώ έχω mini sponges, mini σπουδαράκια εδώ, να το δείξω να φαίνονται. Είναι 3, 14. Εδώ είναι μάσκα για τα... Έχω μάσκα για τα φρύδια, brow mask. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει μάσκα για τα φρύδια, δεν ξέρω. Θα δοκιμάσω λοιπόν, να δούμε πως είναι. Το 15 είναι εδώ. Και εδώ έχουμε μια μάσκαρα. Εδώ. Κάθε χρόνο έχω όλο και κάποια μάσκαρα από την Essence. Λοιπόν, στο φακελάκι 16 είναι αυτό εδώ. Εδώ έχω μια παλέτα, αυτή εδώ, μοβ. Έχω καθρέφτη μπροστά και αυτές εδώ τις αποχρώσεις. Αυτά. Εδώ έχω βάλει την πούδρα, να τη δείξουμε να δείτε. Εδώ δεν έχουμε καθρέφτη, απλά να φαίνεται ίσως καλύτερα. Στο 18, το οποίο είναι εδώ. Εδώ έχω πάλι κάτι πιο μικρό. Να δούμε τι είναι. Δεν θέλει να βγει. Εδώ έχω eyeliner, Easy Brush Liner, ας το δούμε. Κάθε χρόνο έχουμε και από ένα eyeliner και μια μάσκαρα. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, το 19, εδώ. Έχω αυτό το βερνίκι για τα νύχια σε μπλε χρώμα, Deep Sea Baby. Έτσι λέγεται η απόκρουση. Και εδώ στο 20 άλλη μια μάσκαρα. Εδώ, να τη δούμε λοιπόν, γιατί όχι. 21. Λοιπόν, το 21 περιέχει ένα lip, είναι ένα κραγιόν semi matte. 21 Charming, για να το δούμε. Αυτό εδώ, άλλο ένα nude κραγιόν, το δούμε. Το εδώ, πολύ κρεμώδης, πολύ ωραίο. Γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από τα προϊόντα της Essence και από το κραγιόν φυσικά. Το 22 είναι εδώ. Ας δούμε τι έχω βάλει μέσα. Έχω αυτό εδώ. Ας το ανοίξουμε εδώ. Είναι για gel. Για το... δεν είναι για το απλό βερνίκι, είναι για το gel. Και... το 23, το οποίο είναι αυτό εδώ. Εδώ έχω μια face mask, είναι με αγγούρι, μάσκα για το πρόσωπο, είναι αυτή εδώ. Είναι μια πράσινη, μυρίζει ωραία, θα ήθελα πολύ να τη δοκιμάσω. Φυσικά θα ήθελα να δοκιμάσω και άλλα προϊόντα που έχω από τα ημερολόγια, γενικά για το πρόσωπο, άμα σας ενδιαφέρει κιόλας. Και το τελευταίο, το 24, τελικά είναι 24 τα προϊόντα, εδώ. Έχω μια παλέτα, εδώ, αυτή εδώ. Ας την ανοίξουμε. Έχει καθρέφτη, που τραβάμε το χέρι μου. Λοιπόν, έχει αυτές εδώ τις αποχρώσεις, μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι πιο γιορτινή θα έλεγα. Αυτά ήταν όλα για το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, να είστε ενδιαφέρον. Κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά και πολλά, γεια σας.